καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο του καναλιού. Σήμερα έχουμε κάτι απλό, που είναι απλό, αλλά κάποιοι το κάνουν δύσκολο. Λοιπόν, πήρα καινούργιο νήμα και θα το αλλάξω στο μηχανισμό. Επειδή κυκλοφορούν πολλά βίντεο με αλλαγή του νήματος, αλλά πάλι συνεχίζουν να ρωτάνε κάποιοι πώς να αλλάξουν το νήμα, θα το κάνω και εγώ. Δεν είμαι ο πρώτος, ούτε ο τελευταίος που έχω αλλάξει νήμα. Τέλος πάντων θα το κάνω. Απλά θέλω να πω κάποια πράγματα, επειδή προχθές ποστάρισα το καινούργιο νήμα που πήρα εκεί στο Facebook τώρα, δεν θέλω να πω ποια μάρκας είναι, και γράφουν κάποιοι φίλοι από κάτω, καλοπροαίρετα βέβαια, πάρε αυτό είναι καλύτερο, εκείνο που είχες πριν, το δοκίμασα και εγώ και διάφορα που θα ακούτε κι εσείς. Προτάσεις από φίλους σας ότι πάρε αυτό γιατί είναι καλύτερο. Θα πρέπει να ξεκαθαρίσουμε κάτι, ότι τα επώνυμα νήματα, τώρα δεν θα μιλήσω για κινέζικα, δεν τα έχω δουλέψει, δεν ξέρω τι γίνεται. Αλλά ας πούμε για τα επώνυμα νήματα, δεν θα αναφέρω μάρκες για αυτούς τους λόγους, είναι όλα καλά. Τώρα θα μου πεις ρε φίλε, τι είναι όλα καλά, εμένα μου έκανε αυτό, εμένα μου έκανε το άλλο. Θα πρέπει να λάβουμε κάτι υπόψη μας, ότι η τεχνική που κάνω εγώ, μπορεί όλοι να κάνουμε spinning και να κάνουμε short jigging. Αλλά το πώς δουλεύω εγώ το δικό μου καλάμι, το τι setup έχω, το τι βάρη θα βάλω πάνω σε ψαράκια, έτσι χοντρικά τώρα τα λέω, και το πώς θα τα δουλέψω εγώ, πιθανόν σε μένα το ένα νήμα που σε κάποιον δεν δουλεύει καλά να είναι καλό. Τι εννοώ να είναι καλό, να μην μου βγάζει τούφες, να μην μου κάνει το παραμικρό, και στον άλλο να το δημιουργεί τούφες και να λέει φταίει αυτό, να πάω στο άλλο. Μπορεί να φταίει ο τρόπος χρήσης ή το setup, γενικά πώς το δουλεύει, ελπίζω να με καταλαβαίνετε. Λοιπόν, εγώ με το προηγούμενο νήμα που είχα, ήμουνα μια χαρά ικανοποιημένος, το είχα 2 χρόνια, απλά επειδή μου αρέσει να δοκιμάζω καινούργια πράγματα, πήγα σε αλλαγή ενός άλλου νήματος. Κάποιοι μου γράψαν σχόλιο ότι εκείνο δεν είναι καλό, τους έφτιαχνε τούφες, διάφορα, οτιδήποτε. Προσωπικά σε μένα δεν είχε γίνει αυτό. Και για να λέω σε λεπτομέρειες, τώρα αν κάποιος έχει ένα μηχανισμό, παράδειγμα, έχω αναφέρει σε παλιό βίντεο ότι οι μηχανισμοί για νήμα είναι συγκεκριμένοι. Παράδειγμα, αν έχει πάρει κάποιος ένα μηχανισμό που δεν είναι για νήμα, τώρα μιλάμε από πλευράς τεχνικής, ότι όλα εγώ τα κάνω σωστά και κάτι δεν έχω καλό. Οι μηχανισμοί, άμα δείτε, αν αποκατεβαίνει η πομπίνα, καθώς γυρίζουμε τη μανιβέλα εδώ πέρα, αυτή υπάρχει ένας αριθμός που ανεβοκατεβαίνει. Σε κάποια μηχανάκια που δεν είναι για νήμα, ή ανεβοκατεβαίνει πολύ γρήγορα η πομπίνα, με αποτέλεσμα να στρώνει το νήμα αραιά πάνω στην πομπίνα, και όταν το βγάλουμε, όταν πάμε να κάνουμε βολή, το νήμα να πετάξει τούφες, ή μπορεί να έχουν κόνη και η πομπίνα να μαζεύει πιο πολύ εδώ ή οτιδήποτε. Αυτό από τεχνικής πλευράς, εκεί φταίνουν οι μηχανισμοί που μπορεί να μην το ξέρουμε εμείς και να μας κάνει ζημιά. Αλλά όταν λέει κάποιος ότι έχω πολύ καλό εξοπλισμό εκεί πέρα, αποκλείουμε ότι θα φταίει ο μηχανισμός και πάμε στη δικιά μας χρήση. Δηλαδή, το α νήμα σε μένα που κάνει τη δουλειά, μπορεί εγώ να το μαζεύω, παράδειγμα, να κάνω με το καλάμι μου με χαμηλά τη μύτη twitch και να μαζεύω, ας πούμε, σωστά. Ο άλλος με το ίδιο νήμα μπορεί να έχει διαφορετικό τρόπο χρήσης, να μαζεύει διαφορετικά το καλάμι του σε άλλο τέμπο, διαφορετικά να μαζεύει τις μανιβελιές του και να το μαζεύει το νήμα λίγο πάνω, λίγο κάτω. Δεν μπορώ να ξέρω τι γίνεται στον καθένα, γιατί δεν έχω και εικόνα, έτσι. Για τη δικιά μου χρήση μπορεί να είναι καλό. Τέλος πάντων, να μην σας κουράζω και πάρα πολύ, θέλω να πω ότι αν θέλετε να πάρετε κάποιο νήμα, καλά είναι να το δοκιμάσετε εσείς. Και να μην βασίζεστε μόνο στο φίλο σας που σας έχει πει ότι είναι το καλύτερο εκείνο και πάρε εκείνο. Γιατί κάπως έτσι την πατάμε. Όλοι παίρνουμε εκείνο, σε άλλον που βλέπει σε εμάς όχι, μπορεί να μην είναι καλό. Τώρα, από πλευράς αντοχής, εκεί πέρα τα πράγματα αλλάζουν. Υπάρχει νήμα που έχει αντοχή πολύ στον χρόνο, υπάρχει νήμα που δεν έχει αντοχή μεγάλη στον χρόνο. Αυτό θα το δείτε εσείς στην πράξη. Δοκιμάζοντας μαθαίνουμε. Γι' αυτό είναι και το καλύτερο.
Από θέμα τώρα τούφας και αυτά εξαρτάται για μένα πάντα το θέμα ανάκτησης, το πώς δουλεύετε. Και για να το τελειώσω εδώ αυτό με το θέμα της ανάκτησης, παράδειγμα αν πάμε τώρα να κάνουμε spinning και έχουμε νήμα P2 που είναι χοντρό για spinning και πάμε να πετάξουμε 15 γραμμάρια τεχνητό, το τεχνητό είναι ελαφρύ. Φανταστείτε τώρα ότι να έχετε ένα ελαφρύ αντικείμενο και να προσπαθείτε με ένα χοντρό σκηνή να το τραβήξετε με κάποιες κινήσεις. Το σκηνή θα το τραβάει, αλλά δεν θα έχει τάση στο αντικείμενο μεγάλη, επειδή είναι ελαφρύ και αποτέλεσμα είναι όταν μαζευτεί εδώ πέρα το σκηνή που είπα ήταν παράδειγμα. Όταν μαζευτεί το νήμα εδώ να μαζεύεται χαλαρά. Δηλαδή τραβώντας, επειδή το νήμα είναι πολύ δυνατό, μαζεύει μέσα στο τύμπανο χαλαρά. Στην επόμενη βολή πέταξε μια τούφα. Θα πρέπει να πάμε σε πιο ψηλό νήμα. Αν το γνωρίζουμε αυτό, καλώς. Αν δεν το γνωρίζουμε, θα το μάθουμε. Λοιπόν, δεν ξέρω αν με καταλάβατε. Γι' αυτό έγινε η εισαγωγή αυτού του βίντεο. Η εισαγωγή, γιατί θα σας δείξω τώρα πώς θα το βάλουμε στην πομπίνα, που είναι πολύ απλό, αλλά κάποιοι πάλι ρωτάνε πώς θα το βάλουμε. Θα το δείξω και εγώ, δεν πειράζει. Απλά επειδή υπάρχουν παρεξηγήσεις πάνω στο θέμα του νήματος, και μόνο με το νήμα γίνεται αυτό, γιατί με τις μπετονιές παλιότερα δεν γινότανε, δεν είχαμε κανένα θέμα, πλαστικό ήταν τέτοιο. Τώρα με το νήμα υπάρχουν πολλά. Είναι ό,τι έχει πάρει κάποιος και το δουλεύει, θεωρεί ότι είναι το καλύτερο. Όπως και τα αυτοκίνητα. Το δικό μου το αμάξι είναι καλύτερο, η δικιά μου μοτοσυκλέτα είναι καλύτερη, αυτά που έχω εγώ είναι καλύτερα. Καλά, δεν έχουμε μια σφαιρική άποψη γύρω από πολλά. Να δοκιμάσουμε αρκετά νήματα και να βγάλουμε την άποψή μας, αλλά για μένα πάντα η άποψη περί νήματος είναι καθαρά προσωπική μας άποψη. Δηλαδή δεν μπορούμε να επιβάλλουμε τον άλλο να πάρει αυτό γιατί είναι καλύτερο ή το άλλο είναι χειρότερο. Είναι ανάλογα τον τρόπο χρήσης του καθενός. Αυτό και τελειώνω. Λοιπόν, τώρα θα πάμε να δούμε πώς θα το βάλουμε το νήμα πάνω. Είναι εύκολο το νήμα να μπει. Απλά πριν το βάλω θα σας δείξω κάτι τώρα. Εδώ έχουμε μια μπομπίνα από μηχανισμό, τη βγάλω λίγο για να φαίνεται και έτσι καλύτερα. Μισό λεπτάκι, λύσουμε τα φρένα τελείως. Λοιπόν, όπως είναι η μπομπίνα, με έχουν στείλει αρκετοί φίλοι φωτογραφίες, παίρνουν και γεμίζουν το μηχανισμό με νήμα και το γεμίζουν σχεδόν μέχρι εδώ το χείλος, τέρμα πάνω. Αυτό είναι λάθος, δεν μπορεί να τη γεμίσουμε την μπομπίνα μέχρι εδώ. Όταν βγει το νήμα από το μηχανισμό, με ταχύτητα, φεύγει με τεράστια ταχύτητα στη βολή πάνω, θα πρέπει να υπάρχει μια κόντρα κάπου. Αλλιώς θα βγουν 10-20 πύρες μαζί και καληνύχτα. Οι πομπίνες τώρα συνήθως στους καινούριους μηχανισμούς όλοι έχουν κάποιο κόνικο σημείο εδώ πάνω. Το γεμίζουμε μέχρι την αρχή του κόνικου, δηλαδή εδώ που αρχίζει, και λίγο 1 χιλιοστό μέσα, δηλαδή εκεί πέρα να έχει τελειώσει. Να έχουμε μια ασφάλεια, μην το γεμίσουμε μέχρι το χιλιοστό εδώ πάνω. Οι μηχανισμοί που δεν έχουν κόνικο, ας αφήστε 2-3 χιλιοστά περιθώριο. Δεν κερδίζετε κάτι με αυτά τα 2-3 χιλιοστά, κερδίζετε 30 μέτρα, 20, δεν θα σας χρειαστεί. Λοιπόν, αυτά. Και πάμε στην πράξη τώρα. Λοιπόν, και αφού έχουμε διαλέξει το νήμα της αερασχίας μας και το έχουμε πάρει, θα χρειαστούμε ένα κουβά με νερό για να βάλουμε μέσα το νήμα, μια μουσκημένη πετσέτα ή ένα μουσκημένο πανί, οτιδήποτε. Θα το ρίξω τώρα εγώ το νήμα μέσα εδώ, να πάρει να μουσκεύει κιόλας. Το αφήνουμε μέσα. Μουσκεμένο περνάει καλύτερα, παιδιά, να ξέρετε. Το έχουν δείξει και άλλοι. Όπως λέω, δεν είμαι ο πρώτος που το δείχνω. Λοιπόν, περνάμε από το τελευταίο κρίκο και θα το δέσουμε πάνω στην πομπίνα. Ο καθένας κάνει ό,τι δέσιμο θέλει. Δεν υπάρχει κάτι στάνταρ γι' αυτό. Θα μου πείτε γιατί να μην κάνω συγκεκριμένο δέσιμο. Γιατί, παιδιά, άμα είναι να φτάσει το νήμα, μας τελειώσει τόσο πολύ και είναι να φτάσει εδώ πέρα στο τελείωμα, εκεί δεν έχετε καμία ελπίδα. Αν είναι ψάρι, δηλαδή, που σας έχει πάρει όλο το νήμα από το μηχανισμό, μην περιμένετε να σας σώσει ο κόμπος. Οπότε κάντε έναν κόμπο που νομίζετε ότι είναι καλύτερος εσείς και τελείωσε η υπόθεση εκεί πέρα. Θα είναι όλα μια χαρά. Λοιπόν, για να το μαζέψω λίγο. Λοιπόν, έχω κάνει εγώ τον κόμπο εδώ της αερασχίας μου.
Αν συμφωνείτε, κάντε και εσείς τέτοιο κόμπο. Αν διαφωνείτε, ρωτήστε τους άλλους να σας πούν τι κόμπο να κάνετε. Λοιπόν, επαναλαμβάνω πως αν χτυπήσει τέτοιο ψάρι που θα σας πάρει 200 μέτρα νήματος, δεν σας σώνει κανένας κόμπος με τίποτα. Λοιπόν, πάμε τώρα. Εδώ πέρα το έβαλα, σφίγγω τα φρένα τελείως, να μην έχω καθόλου κενό εδώ στο μηχανισμό. Τα σφίγγω τελείως και τι πρέπει να κάνω? Θα βάλω κάπου σταθερά εδώ και το νήμα θα το πιάσω εδώ στην πετσέτα, όπως είναι εδώ η πετσέτα. Θα το πιάσω και θα αρχίσω να μαζεύω τώρα σφιχτά μέσα στην πετσέτα το νήμα. Παίρνει νερό το νήμα από κάτω, παίρνει και από την πετσέτα και αρχίζουμε να μαζεύουμε. Μισό λεπτάκι, γιατί πρέπει να το μαζέψω 2-3 σπήρες. Έχω και το γάτο εδώ πέρα που... Έλα, φύγει τώρα από δάντε. Το μαζεύουμε 2-3 σπήρες με το χέρι πρώτα, για να μην κλειστράει πάνω στην πομπίνα. Και αφού ξεκινήσει, για να δούμε, αν δεν έχω θέμα εδώ με το γατί που είναι και περίεργο, καλά θα είμαστε. Λοιπόν, πάμε τώρα να το μαζέψουμε. Σιγά σιγά. Το νήμα τώρα αυτό είναι 300 μέτρα. P1 είναι το συγκεκριμένο. 4.000 είναι ο μηχανισμός. Πιστεύω ότι 200 με 250 μέτρα θα τα πάρει. Εντάξει, πολλά είναι, αλλά δεν πειράζει. Έτσι αλλιώς κόβουμε ανατακτά χρονικά διαστήματα μέτρα από το νήμα μας, γιατί φθήρεται. Οπότε καλό είναι να έχουν μέσα. Αυτό δεν είναι κάτι τρελό. Και όμως κάποιοι συνεχίζουν και ρωτάνε πώς να το περάσουν. Με το νερό σφίγγει καλύτερα μέσα στο τύμπανο και θα πάρει πιο πολλά μέτρα. Όσο μας περισσέψει από το 300 μέτρα το κρατάμε. Καπάτζα για κάτι άλλο. Σφιχτά πάντως, να ξέρετε, κρατάτε σφιχτά εδώ την πετσέτα για να μπορεί να το μαζέψει. Όχι να μαζέψει και την πετσέτα όμως. Στεγνό μαζεύει λιγότερο και το μαζεύει και λίγο άτσαλα. Ενώ έτσι με το νεράκι φορμάρει καλά πάνω στον μηχανισμό. Και βέβαια όταν πάτε να ψαρέψετε, αν έχετε τη δυνατότητα, ρίξτε ένα βαρύδιο στο άξονο καλάμιο, μην ρίξετε κανένα βαρύδιο 100 γραμμάρια και το σπάστε. Και απλά με σταθερή ανάκτηση μαζέψτε το 5-6 φορές, ώστε να σφίξει ακόμη περισσότερο εδώ το νήμα. Και μετά τελείωσε. Στις οδηγίες χρήσης κανένα νήμα δεν γράφει ότι πρέπει να το βάλουμε με νερό. Αυτό προέκυψε από κάποιον, δεν ξέρω ποιος ήταν ο πρώτος που το έκανε, και το ακολουθούμε όλοι οι υπόλοιποι. Και είναι πολύ καλό με το νερό έτσι. Φύγε. Για να δούμε, παίρνει κι άλλο. Ίσως το πάρει και όλο, επειδή είναι P1, συνήθως βλέπα P1,5. Από εταιρεία σε εταιρεία αυτό το P αλλάζει. Σε αυτό υπάρχει μεγάλο θέμα, να δούμε πού θα κατασταλάξει κάθε εταιρεία. Άλλη λέει P1 και είναι P1,5, άλλη λέει P1,5 είναι P2, άλλη λέει P2 είναι P1. Τέλος πάντων. Είπαμε, οι δοκιμές είναι το καλύτερο. Παίρνουμε, δοκιμάζουμε, δεν μας άρεσε, δεν το πήραμε ξανά. Τέλος, αυτό.
Έχουμε ακόμα περιθώριο να πάρει κι άλλο νήμα. Το καλύτερο βέβαια θα ήταν να μπορούσε να το πάρει όλο. Δεν ξέρω, θα δούμε. Ο θόρυβος που κάνει μέσα ανισχύει από εδώ τώρα, επειδή είναι σφιχτό, έχει την πετσέτα. Δεν είναι κάτι δηλαδή πρόβλημα εδώ τώρα. Ακόμα λίγο και βαρετό είναι, έτσι. Θα μαζέψουμε μανιβέλα τόση ώρα. Τι να πούμε και όταν πάμε για spinning που κάνουμε 300 πολλές εκεί πέρα για να βρούμε ένα ψάρι. Όλα ένα συνήθιο είναι. Άντε ακόμα λίγο. Σιγά σιγά μην τα κάνω χάλια εδώ πέρα, βγει το καρούλι και πάει πάνω στο χαλί, γιατί θα έχουμε άλλα μετά. Άλλα προβλήματα. Για να το δω. Ακόμα λίγο. Κι όμως τα πήρε όλα, 300 μέτρα. Με το P1,5 είχα, άλλες εταιρείες βέβαια είχα 200, θα τα πήρε όλα. Μας τελείωσε, το βγάλω την πετσέτα. Να το δείτε και εδώ. Τι να το δείτε, τόση ώρα που μαζεύω θα καταλάβατε ότι 300 ήταν. Νωρίς έχει αδειάσει, δεν έχει τίποτα μέσα. Λοιπόν, αυτό ήταν το νήμα, πέρασε. Αυτή είναι η διαδικασία. Δεν είναι κάτι άλλο. Λοιπόν, για να βάλω την κάμερα να μας ξαναδείτε. Λοιπόν, αυτό ήταν η διαδικασία, το βλέπετε και εδώ μέχρι που έχει μπει. Βάζει την κάμερα εδώ δίπλα. Είναι λίγο πιο κάτω από το χείλος. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο. Ίσως είναι λίγο μεγάλο, ίσως λίγο κουραστικό, ίσως να μην ενδιαφέρει και πολλούς. Τέλος πάντων, σε κάποιους θα είναι χρήσιμο. Για αυτούς απευθύνεται το βίντεο. Για άλλους που δεν θέλουν να το παρακολουθήσουν, ξέρουν τα κλασικά dislike που κάνουν όπως πάντα. Λοιπόν, αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε ένα subscribe στο κανάλι. Το λέμε συνέχεια, αλλά μας βοηθάει εμάς, γιατί βλέπουμε ότι σας αρέσουν τα βίντεο με αυτόν τον τρόπο και μας δίνετε ενέργεια να κάνουμε και άλλα βίντεο. Λοιπόν, μιας και είναι προ-Χριστουγέννων, να σας ευχηθώ καλά Χριστούγεννα σε όλους, καλές γιορτές, και πρώτο Θεός θα επανέλθω με κάποιο καινούριο βίντεο, θα δούμε τι θέμα θα έχει. Το ψάρεμα, έτσι, δεν θα έχει τίποτα άλλο. Αυτά, να είστε όλοι καλά.